Πριν αλλάξουμε θέμα, κύριε Χατζηδάκη, γενικά είστε ψύχρεμη φωνή στη Νέα Δημοκρατία και αρκετά συγκροτημένη. Σας ακούγεται λογικό ένας άνθρωπος με θεσμικό ρόλο στο κόμμα σας να λέει ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός τα παίρνει χωρίς να δίνει στοιχεία και να λέει ότι θα τους γδάρει, αναφερόμενος γενικά στην κυβέρνηση? Μήπως πλήττεται έτσι γενικά ο πολιτικός διάλογος? Κάθε πολιτικός έχει. Και βέβαια το πρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας. Κάθε πολιτικός έχει το δικό του ταπεραμέντο. Καθένας από εμάς εκφράζεται με το δικό του τρόπο. Επίσης, μια και αναφέρεστε στον κύριο Γεωργιάδη, θέλω να σας πω ότι ο κύριος Γεωργιάδης είναι μεταξύ των αναφερομένων στο πόρισμα της κυβερνητικής πλειοψηφίας. Δικαιολογείτε, θα τους γδάρω και θα τους λιώσω. Και επομένως, προσέξτε, κάθε άνθρωπος ο οποίος κατηγορείται έχει το δικό του ψυχισμό και τη δική του αντίδραση. Σκεφτείστε αν αντιδρούσατε εσείς έτσι ή θα λέγατε μπράβο στα παιδιά της πλειοψηφίας κτλ. Να μπαίνουμε και στη θέση του κάθε ανθρώπου. Από εκεί πέρα, ο ίδιος θες. Κρατάω μία λέξη που μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση. Δηλαδή, η πολιτική που χαράσει η Νέα Δημοκρατία έχει να κάνει με το ταπεραμέντο του Αντιπροέδρου. Ακούστε, η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας εκφράζεται από τον πρόεδρό της, τον Κυριάκο τον Μητσοτάκη. Εδώ σας είπα, έχουμε κάποια στελέχη της Νέας Δημοκρατίας τα οποία κατηγορούνται και ο κύριος Γεωργιάδης σημείωσε χτες το εξής. Είπε ότι εκείνος δηλαδή, κατηγορούμε με βάση κάποιες φήμες οι οποίες κυκλοφορούν στην πιάτσα και τις οποίες επικαλούνται οι μάρτυρες με ψευδόνυμο. Λέει λοιπόν και ο ίδιος, είπε, κυκλοφορούν και άλλες φήμες στην πιάτσα για το ΣΥΡΙΖΑ και για τον Πρωθυπουργό και τις επικαλούμε και εγώ. Δεν υπάρχει δικογραφία όμως για αυτές. Αυτό είπε. Κοιτάξτε, είπε ότι ο ίδιος θα προχωρήσει σε περαιτέρω μακρύ. Πρέπει να σκεφτούμε όλοι μαζί, λέω εγώ τώρα, πέρα από αυτά. Αν αρχίσουμε να λέμε ο ένας για τον άλλον, η πιάτσα λέει και άκουσα και φήμες κτλ. Τι θα γίνει, θα ανοίξουμε την πόρτα του φρενοκομείου, όπως έλεγε παλιά ο Γεώργιος Παπανδρέου. Πρέπει να σκεφτούμε όλοι μαζί, λέω εγώ, ακούστε. Σας φωνάζουν για να καλύψετε τον έτερο αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας. Κάθε λίγο και λιγάκι. Σας φωνάζουν και σας λένε, για κάλυψε μας τώρα γι' αυτό, για πες μας τώρα γι' αυτό. Πώς νιώθετε? Κοιτάξτε, εκείνο το οποίο εγώ ξέρω είναι ότι η Νέα Δημοκρατία φυσικά δεν είναι το κόμμα των αλάθητων, αλλά την ίδια στιγμή ξέρω ότι κάνουμε μια προσπάθεια να εκφράσουμε την Ελλάδα της Ευρώπης και της κοινής λογικής, ενώ από την άλλη πλευρά έχουμε μια κυβέρνηση ετερόκλητη συμμαχία της ριζοσπαστικής αριστεράς και της λαϊκίστικης δεξιάς, η οποία πάει από το κακό το χειρότερο στον τόπο και η οποία, εν πάση περιπτώσει, είναι τελείως διαφορετική από οποιαδήποτε άλλη κυβέρνηση στην Ευρώπη. Η Ελλάδα πρέπει να κάνει μια στροφή στην κανονικότητα. Δεν μπορεί να γίνει με αυτή την κυβέρνηση, η οποία μετρήθηκε, ζυγίστηκε και βρέθηκε λιποβαρής σε όλα τα επίπεδα.